Σήμερα επιβιώνω στη θάλασσα. Ουσιαστικά έπεσε ο πύραυλος μου σε έναν πλανήτη και τώρα έχω παγιδευτεί στη θάλασσα. Θα καταφέρω να επιβιώσω. 10 likes και αυτό το παιχνίδι θα γίνει σειρά. Τι κάνετε φίλοι μου, σήμερα επιστρέφουμε με ένα βίντεο, επιτέλους επέστρεψα δηλαδή. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε ένα chill game, ένα game survival που πρέπει να επιβιώσω. Είναι single player game και μπορεί να το κάνουμε σειρά. Θα δούμε πώς θα πάει το βίντεο, αλλά εντάξει δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ το βίντεο. Θέλω να μου αρέσει το game και αν μου αρέσει το game θα το κάνω βίντεο. Αλλά εντάξει θα κάνουμε και κανένα Fortnite, θα με βλέπετε, γιατί ξέρω σας αρέσει πολύ το Fortnite, το GTRP. Τι άλλα games θέλετε να δείτε, πείτε μου στα comments, πείτε μου, τα έκλειτα όλα, βέβαια, δεν έχω και πολλά, εντάξει. Τι, με 2G. Τι όπα, τι γίνεται. Παιδιά, πρώτη φορά το παίζω το game, αν και βγήκε πριν 10 χρόνια. Είμαι μέσα σε ένα πύραυλο από ό,τι κατάλαβα. Οκ, εκτοξεύτηκε, κάτι έγινε και εκτοξεύτηκε από τον πύραυλο. Ο πύραυλος. Καταστράφηκε. Μπρο. Νομίζω στο game είμαι στη θάλασσα, αλλά δεν έχω καταλάβει. Τι γίνεται. Πα. Πήρε φωτιά. Τον πυροσβεστήρα, τον πυροσβεστήρα. Φέρε τον πυροσβεστήρα, φέρε τον πυροσβεστήρα. Πάρ' τον. Μπορώ, ναι μπορώ. Πώς βίνω. Με το δεξί κλικ. Μπρο, αέρα πετά. Αέρα, αφρό δεν πρέπει να πετάει ένα μυστήρας. Αυτό νερό είναι. Τέλος πάντων. iPad. Tablet έχω, τι έχω. Το ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Μόνο στο inventory μου έχω τώρα μόνο έναν πυροσβεστήρα. Μπορώ να σκαρφαλώσω. Σαλάχι. Ο πύραυλος μου. Μπρο, είμαι στη μέση του πουθενά. Όλο θάλασσα είμαι. Wow. Και πρέπει τώρα να επιβιώσω και νομίζω πρέπει να φύγω. Είμαι στη γη και πρέπει κάπως να φτιάξω πάλι τον πύραυλο. Δεν το έχω καταλάβει το game. Κάτω τι έχει, για να δούμε. Wow, ψάρι. Έλα εδώ εσύ. Μπορεί να σε πάρω, όχι ακόμη. Κάτω αριστερά έχουμε το οξυγόνο. Δεν έχω πολύ οξυγόνο. Έχουμε και τη ζωή και φαγητό. Πεινάμε και νερό. Okay. Εδώ τι κάνει. Φτιάχνω πράγματα εδώ. Storage. Όπα! Έχω 2 περισσούς, 2 νερά και 2 μπάρες. Εδώ. Ζωή. Αυτό μπορώ να το χρησιμοποιήσω για να βιαμίσω τη ζωή μου. Okay, δεν το χρειάζομαι τώρα. Και πάμε λίγο να δούμε τι τρέχει λίγο μέσα στη θάλασσα. Πρώτη μου βοδιά, βασικά δεύτερη μου. Αυτό το ψάρι δεν είναι το logo του παιχνιδιού. Έλα εδώ. Το πιάσα. Τι είναι αυτό, φώκια. Τι κάνει, κλάνει. Φώκια είναι. Μπρο, έκλασε. Ιου. Άρα αυτός φιλικός είναι. Φίλε, φαίνεσαι λίγο επιθετικό. Δεν είμαι επιθετικός, κανονικός είμαι! Άμα τα μυρίσω αυτά τι θα γίνει δηλαδή. Βρω μάγκα. Που έκλασε. Πέθανα. Μπρο, πέθανα. Δεν έχασα τίποτα. Μια χαρά. Μπρο, οι φώκες κλάνουν. Μπορώ να μαγειρέψω. Δεν πλησιάζω τις κλανοφώκες, βρωμάνε πολύ. Αυτό εδώ πιάνεται, πιάνεται. Έλα, σε έχω. Boomerang. Γιατί boomerang? Ωραία, boomerang λέει. Break limestone. Το σπάσε. Τώρα τι? Πήρε κάτι. Titanium. Πήρα τιτάνιο. Κάτσε να πάω πάνω γιατί δεν έχω πολύ οξυγόνο. Νομίζω δεν έχω φιάλη ακόμη. Κάτι έχει εκεί πέρα. Πρέπει να πάω. Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Αυγό. Αυγό εξωγήινου λέει. Μπρο, κάτι βυθίστηκε εδώ μέσα. Τι είναι όλα αυτά? Μία μπάλα.
Αλλά δεν μπορώ να τα πάρω. Όχι, ο κλανιάρας, όχι. Όχι ο κλανιάρας. Μου θυμίζει ένα φίλο μου, τον Κλεαθάρα. Μπορεί να τον έχετε δει στο... Τι ήταν αυτό? Τι είναι αυτό? Ρε, είναι τεράστιο. Το Kraken είναι. Bro, no way. Bro, φοβάμαι να πλησιάσω. Ψάρι είναι, τι είναι? Κι άλλο. Ζει αυτό το πράγμα. Έχω φύγει πάρα πολύ μακριά από τη βάρκα μου. Τι φάση. Τι είναι αυτό? Κάτι πήρα. Ω! Κόπερ! Πού πήγε? Εδώ. Ωραία. Α, είναι πολύ σημαντικό το κόπερ, λέει. Λέει ότι πολύ δύσκολο να επιβιώσω. Μπορούμε να δούμε και τι μπορεί να κραφτάρω, Blueprints, για να δούμε. Θέλει τίποτα κόπερ? Μπαταρία πώς φτιάχνω? Α, με κόπερ και τα μανιτάρια, τα έχω αυτά, έτσι, τα έχω. Λέει έχει σπηλιά εδώ κάτω. Μπρο, είναι τεράστια η σπηλιά. Ωραία, πρέπει κάπως να έρθω εδώ. Δεν ξέρω πώς θα το θυμηθώ, αλλά πρέπει να έρθω από εδώ. Όχι, μην πνιγώ, θα πνιγώ, όχι. Ανέβα πάνω. Εντάξει, πρόλαβα, αλλά... Ωραία, θα θυμάμαι να έρθω προς τον πύραυλο. Γιατί έχει μια σπηλιά που θέλω να πάω. Απλά όταν έχω καλύτερο οξυγόνο, καλύτερο αναπνευστήρα, για να φτάσω κάτω, για αλλιώς πάει. Έφτασα στη βάρκα μου. Χρειάζομαι φαΐ. Έχω να φάω τώρα, δεν ξέρω. Μπες μέσα, ντε. Ωραία. Λοιπόν, μπορούμε να φτιάξουμε ψάρι. Φέρε να το φάμε. Λοιπόν, έχω δύο ψάρια. Ποια από τα δύο να φάω? Αυτό ή αυτό? Αυτό. Είναι καλύτερο. Θα φάω και τα δύο βασικά. Μια χαρά είμαστε. Να φτιάξω μπαταρία. Και τι να φτιάξει τώρα με την μπαταρία? Μπορώ να φτιάξω σκάνερ. Το σκάνερ τι κάνει? Α! Οκ, πρέπει να φτιάξω αυτό το σύστημα και αυτό το ράδιο. Γι' αυτό θέλω repair tool. Το repair tool φτιάχνεται με σιλικόνη. Caves, ωραία. Cave silver πρέπει να είναι στο cave που ήμουν πριν. Λογικά. Titanium δεν ξέρω που θα βρω πάντως. Στα μεταλλικά πρέπει να έχει. Silicon rubber, πώς φτιάχνεται αυτό? Αυτό για να το πετάξεις είναι. Δεν το ήξερα. Ο κλανιάρας. Weed! Τι! Weed λέγεται αυτό. Όπα, ο κλανιάρας. Κάτσε με να τον σκανάρω και αυτά. Πώς λέγεσαι? Γκάσοποντ. Βέβαια κάτι με γκάς θα είχε σίγουρα. Οξυγόνο. 3. Νίγομαι. Εντάξει. Κοίτα εδώ τα έχουν κλάσει όλα. Ταϊτάνιο πώς φτιάχνω? Θέλω metal salve. Α, έχω. Πόσα έχω όμως? Έχω μόνο ένα, χρειάζομαι κι άλλα. Λοιπόν, πάμε να βρούμε ό,τι μεταλλικό υπάρχει. Titanium, βρήκα στο limestone, ναι. Α, βλέπω κάτι μεταλλικό εκεί πέρα. Πάω να το πάρω. Μόλις πάρω λίγο οξυγόνο θα πεθάνω. Metal salvage. Inventory is full. Τι να ντροπάρω τώρα? Ντροπάρα λίγα μανιτάρια. Κάτι έχει πέσει εδώ μέσα. Πάω να δω τι είναι πριν πεθάνω. Εντάξει, έφαγα λίγο φαΐ, είδατε? Έφαγα λίγο φαΐ και πήρα λίγο οξυγόνο, οπότε δουλεύει αυτό. Είμαι έξυπνος. Να δω αν έχει κανένα titanium θέλω μόνο. Βλέπω να έχει. Τι κάνει έτσι? Πήγα πολύ βαθιά. Τι έκανα? Έφαγα damage από αυτά που πέταξα. Α, καλά. Δεν έχω άλλο οξυγόνο. Νομίζω πέθανα, μάγκες. Πέθανα. Τα χάσα όλα τώρα. Α, έχασα μερικά. Τι μερικά? Αυτά είναι όλα. Πάνε όλα. Άμα πάω εκεί πέρα που πέθανα θα είναι. Δεν έχω ιδέα που πέθανα. Νομίζω πέθανα όμως κάπου από εδώ.
Μπρο, δεν έχω ιδέα που πέθανα. Θα χρειαστεί να τα μαζέψω όλα από την αρχή. Τι ακούστε, τι είναι αυτό? Μπρο, με κυνηγήσει, είναι τρομακτικό, Λοιπόν, νομίζω αυτά εκεί πέρα. Αυτός δεν φαίνεται και πολύ φιλικός. Καλύτερα να μείνω λίγο μακριά του. Πω, είχα βρει πολύ καλά πράγματα και τώρα αρχίζω από την αρχή, ρε φίλε. Όχι, ρε. Ω, νευρίασε! Α, όχι, φύγε, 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 φύγε. Καλό παιδί. Καλό. Λοιπόν, αυτή τη φορά θα τα αφήσω όλα εδώ μέσα για να μην πάνε χαμένα. Μην κάνουμε την ίδια βλακεία πάλι. Και θα κρατήσω πάνω μου μόνο αυτά. Το μόνο κακό είναι ότι δεν έχω πάνω μου ψάρι και νερό. Οπότε θα πάρω αυτά τα δύο να τα φάω. Άμα είναι. Να τα φάω τώρα, δεν ξέρω. Θα πάρω τον πυρσό μου γιατί θα πάμε σε cave. Λογικά. Άμα το βρούμε. Αλλά δεν ξέρω αν είναι καλό ακόμα να αναπνευστεί για cave. Μπορεί το cave να το πάμε στο δεύτερο επεισόδιο. Και πεθάνω. Νέα enemies. Enemies τα λέω γιατί έτσι όπως φαίνονται. Δεν τα βλέπω να είναι και πολύ φιλικά. Και αυτά κλάνουν. Καλά, λέει ότι πέρασε τα 100 μέτρα και δεν είναι καλό το οξυγόνο μου. Όχι, όχι, όχι. Ραδιενέργεια λέει. Γιατί ραδιενέργεια? Αυτή εκεί πέρα είναι ραδιενέργεια. Φεύγω, φεύγω, φεύγω. Βρήκα νομίζω σπηλιά, πάω. Μπρο, είναι πάρα πολύ βαθύ και δεν έχω πολύ οξυγόνο. Περίμενε, θα αλλάξω φιάλι. Γιατί είναι μόνο το μισό? Καλά, καλύτερα να φύγω, καλύτερα να φύγω, καλύτερα να φύγω, καλύτερα να φύγω. Όχι. Όχι, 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 όχι. Όχι, όχι, μην πεθάνω, μην πεθάνω, μην πεθάνω. Δεν προλαβαίνω με τίποτα. Όχι, όχι, όχι. Πάλι πέθανα. Ξέρετε κάτι? Δεν πειράζει που πέθανα. Πειράζει, αλλά εγώ τι θέλω τώρα? Silicon Rubber, Titanium και Cave Sulfur. Τα έχω. Τα δύο και το Cave Sulfur δεν το είχα κάνει, οπότε δεν έχασα κάτι. Και ο άνθρωπος, να ξέρετε, μαθαίνει από τα λάθη του. Που σημαίνει ότι στο επόμενο επεισόδιο θα είναι πιο δύσκολο να πεθάνουμε. Θα ξέρουμε να παίζουμε. Φαίνεται πάλι για μεγάλο cave. Δεν θέλω να πεθάνω πάλι. Θα προσέχω. Αλήθεια, σας το ελπίζομαι. Θα προσέχω. Τι είναι αυτό? Φύγε, φύγε, φύγε. Δεν είναι φιλικό. Σάλφουρ. Ναι. Άρα βγαίνει το σάλφουρ. Το σάλφουρ βγαίνει σε αυτά τα ψάρια, εντάξει. Μπρο, είμαι στακαρισμένος τώρα. Μια χαρά, πένα είμαι, πένα. Πάλι καλά που πέθανα. Βρήκα και το σάλφουρ. Αυτό έψαγνα. Tools. Φτιάχνω το repair tool. Φτιάχνω glass. Λέει, είπε ότι θα κάνουμε explode άμα δεν φτιάξω κάτι. Φτιάχνω το ράδιο με το repair tool. Λέει message. Θα να με σώσουν σε 9 ώρες. Όχι 9 ώρες, 9.999. Τι λες ρε, δεν μπορώ να περιμένω μέχρι τότε. Αυτό μπορώ να το φτιάξω. Οπα. Το φτιάξαμε το καραβάκι. Ωραία, θα φτιάξω καλό οξυγόνο τώρα. Μπαμ. Για να δούμε πόσο οξυγόνο θα έχει αυτό. Ελπίζω να έχει πάνω από 100. Πάνω από 100 έχει. 135, μια χαρά Θέλω απλά ένα chest. Γιατί δεν είναι σαν το Minecraft που απλά φτιάχνεις ένα chest και σε μια χαρά, είσαι πένα. Δηλαδή για storage. Πώς φτιάχνω? Δεν έχω ιδέα. Δεν πειράζει. Θέλω φαΐ, θα πεθάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το επεισόδιο. Στόχος μας 10 likes. Και με 10 likes θα έρθει το επεισόδιο 2. Θα κάνουμε κάτι ενδιαφέρον έτσι. Διακάνουμε.